Γεια σας. Καλώς ήρθατε στο «Οι πελάτες ρωτούν». Σήμερα μιλάμε για την κατάθλιψη. Για να μιλήσουμε για την κατάθλιψη, ας φανταστούμε μια εικόνα. Ένας άνθρωπος επιπλέει σε μια κινούμενη άμμο. Οι απότομες κινήσεις του μπορεί να τον βυθίσουν ακόμα βαθύτερα σε αυτή την κινούμενη άμμο. Είναι σημαντικό λοιπόν να παρατηρήσει κάποιος το πού βρίσκεται. Πολλές φορές ένας άνθρωπος που βιώνει χρόνια συναισθήματα θλίψης έχει αμελήσει να παρατηρήσει τον εαυτό του, τον πόνο του. Επιμένει να επιπλέει στην κινούμενη άμμο και ταυτόχρονα απαιτεί από τον εαυτό του να είναι λειτουργικός σε όλες τις υποχρεώσεις της καθημερινότητας. Αν παρατηρήσει τον εαυτό του, μπορεί μετά να νιώσει αποδοχή και σεβασμό για τον πόνο, τον ρυθμό του και τον χρόνο που χρειάζεται για να ξεπεράσει αυτό το βίωμα. Όταν βρίσκεται κάποιος στην κινούμενη άμμο, χρειάζονται αργές κινήσεις προς τα έξω. Σωστά. Οι σπασμωδικές κινήσεις, η ανυπομονησία σε βυθίζει ακόμα βαθύτερα. Άρα πρόβλημα πολλές φορές δεν είναι η ίδια η θλίψη, αλλά ο θυμός μου για τη θλίψη, η ανυπομονησία μου να βγω γρήγορα από τη θλίψη. Το αρνητικό νόημα που δίνουμε στη θλίψη, αυτό την κάνει ακόμα χειρότερη. Αντίθετα, αν αναπλαισιώσουμε την θλίψη, την έννοια της θλίψης, τότε θα βιώσουμε τη θλίψη πιο εύκολα. Τι είναι όμως αναπλαισίωση? Αναπλαισίωση δεν είναι η απαλλαγή από τη θλίψη, αλλά η τροποποίηση της αντίληψης για τη θλίψη. Εκτός από τα μικρά σταθερά βήματα προς τα έξω, χρειάζεται και κάποιος ή κάτι έξω από την κινούμενη άμμο που θα λειτουργήσει σαν στήριγμα. Σημείο στήριξης μπορεί να είναι μια θεραπευτική σχέση, μια συντροφική σχέση, μια ιδέα ή δραστηριότητα που συγκινεί, η απόκτηση ενός νοήματος ζωής. Σημείο στήριξης μπορεί όμως να είναι και ο ίδιος μου ο εαυτός. Αν κάνω αυτοπαρατήρηση, αν αναστοχάζομαι, αν γίνομαι για τον εαυτό μου ένα τρίτο μάτι που με παρατηρεί από έξω, τότε ο εαυτός μου μπορεί και να με τραβήξει προς τα έξω. Στις ανθρωποκεντρικές ψυχοθεραπευτικές προσεγγίσεις που ακολουθούμε, η κατάθλιψη είναι και ένα σύμπτωμα του άδειου εαυτού. Αν ο άνθρωπος έχει στόχους ζωής που δεν είναι εναρμονισμένοι με αυτό που πραγματικά χρειάζεται ή επιθυμεί, τότε δεν λαμβάνει ικανοποίηση, με αποτέλεσμα να αισθάνεται κενός. Έτσι αποθαρρύνεται από την επίτευξη στόχων και δεν θέτει ούτε μεγαλύτερους στόχους ή σκοπούς ζωής. Ενώ η αυτοπαρατήρηση, ο σεβασμός των δυσκολιών μου, η κατανόηση των επιθυμιών και αναγκών μου και η πεποίθηση ότι και η θλίψη είναι μια εφήμερη διαδικασία που μπορεί να την διαδέχεται η χαρά, δημιουργούν προϋποθέσεις για καλύτερη ψυχική ισορροπία και επίτευξη στόχων. Έτσι η κινούμενη άμμος γίνεται για εμάς ένας βατήρας για μια καινούρια κατάσταση. Σας ευχαριστούμε. Θα είμαστε μαζί σας με ένα ακόμα επεισόδιο του «Οι πελάτες ρωτούν».